Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για την επικοινωνία στην οικογένεια και ο υποστηρικτικός ρόλος του σχολείου. Φιλοξενούμενος στην εκπομπή μας είναι ο κύριος Χολέβας Νικόλαος, σχολικός σύμβουλος της δεύτερης εκπαιδευτικής περιφέρειας της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Κύριε Χολέβα, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας. Χαίρετε, κύριε Μικηλοπούλου. Κύριε Χολέβα, τι είναι επικοινωνία? Για την επικοινωνία έχουν υποθεί και έχουν γραφεί πάρα πολλά πράγματα. Απλά θα λέγαμε ότι η επικοινωνία είναι ανταλλαγή μηνυμάτων, η ανταλλαγή πληροφορίας ανάμεσα σε δύο ανθρώπους που συνηθίζουμε να τους αποκαλούμε πομπό και δέκτη. Στην εξέλιξη της επικοινωνίας ο πομπός γίνεται δέκτης και ο δέκτης γίνεται πομπός. Και βέβαια το μεγάλο ζητούμενο είναι κατά πόσο αναπτύσσουμε μια πραγματική επικοινωνία. Εδώ μπαίνει το θέμα των εμποδίων. Ποια είναι τα εμπόδια που έχουμε στην επικοινωνία? Έχουμε εξωτερικά εμπόδια και εσωτερικά εμπόδια. Όταν λέμε εξωτερικά εμπόδια, τι εννοούμε? Εννοούμε έναν εξωτερικό θόρυβο. Όταν βρισκόμαστε σε μια συζήτηση και κάτι αποσπάσει την προσοχή μας, είναι ένας εξωτερικός θόρυβος. Ή όταν ασχολούμαστε με κάποια εργασία στον υπολογιστή μας και ξαφνικά δούμε το παιδί μας να ανεβαίνει σε ένα ψηλό σκαμπόν, είναι ένα εξωτερικό εμπόδιο, έτσι, το οποίο μας δυσκολεύει σε μια μορφή επικοινωνίας. Εσωτερικά εμπόδια. Όταν είμαστε με το παιδί μας και τον βοηθάμε στα μαθήματά του. Κάποιες σκέψεις που έρχονται στο νου μας για το τι κάναμε στη δουλειά μας ή τι θα κάνουμε αύριο στη δουλειά μας αποσπούν αυτό το στάδιο επικοινωνίας και μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα εσωτερικό εμπόδιο. Στην επικοινωνία έχουμε και δύο άλλα βασικά στοιχεία που είναι το γνωστικό μέρος, η λεκτική επικοινωνία, και το μη γνωστικό και το συναισθηματικό συγκινησιακό μέρος που ονομάζουμε μη λεκτική επικοινωνία. Η ψυχολογία μας λέει ότι αυτά τα δύο, λεκτικό και μη λεκτικό, θα πρέπει να βρίσκονται σε κάποια αρμονία. Πάλι για την επικοινωνία θα λέγαμε ότι επιτελεί βασικές λειτουργίες. Μία από τις βασικές λειτουργίες της επικοινωνίας είναι καλύπτει ανάγκη στον άνθρωπο. Θα έχουμε παρατηρήσει ότι βρισκόμαστε με κάποιο φίλο μας και ανταλλάσσουμε κάποιες κουβέντες, μπορεί να μιλάμε και σε επίπεδο κουτσομπολιού. Δεν υπάρχει όμως κάτι ουσιαστικό. Μετά από λίγο θα φύγουμε. Δεν θα έχει μείνει κάτι σημαντικό από αυτή την μορφή επικοινωνίας. Εν τούτης όμως θα έχουμε καλύψει μια ανάγκη. Την ανάγκη να μιλήσουμε με κάποιον άνθρωπο. Μια άλλη λειτουργία της επικοινωνίας είναι να πείσουμε κάποιον. Να πείσω το φίλο μου να έρθει στο θέατρο ή να έρθει στον κινηματογράφο. Ή να πείσω κάποιον έφηβο να κόψει το τσιγάρο γιατί έχει βλαβερές συνέπειες στην υγεία του. Μια άλλη λειτουργία της επικοινωνίας θα μπορούσε να είναι η ανταλλαγή πληροφοριών. Έχω πρόβλημα με το γιο μου επειδή βλέπω ότι είναι παχύσαρκος. Δημιουργείται η ανάγκη να ζητήσω πληροφορίες από τους ειδικούς, από τους διατροφολόγους, από τους διαιτολόγους, από το διευθυντή του σχολείου, από τους δασκάλους, να ενημερωθώ για τα προϊόντα του κηλικείου. Όλες αυτές είναι σημαντικές λειτουργίες της επικοινωνίας. Πέρα όμως από αυτά, θα ήθελα να συζητήσουμε κάτι πολύ βασικό. Είναι που έχει σχέση με την οικογένεια και με τον τρόπο που η επικοινωνία και η πληροφορία λειτουργεί. Η οικογένεια θα πρέπει να τη δούμε σαν ένα σύστημα όπου έχει όρια. Εξωτερικά και εσωτερικά. Όταν λέμε εξωτερικά όρια, είναι τα όρια τα οποία την διακρίνουν από συγγενείς, από φίλους, από τις δουλειές που κάνουμε. Και τα εσωτερικά όρια είναι αυτά τα οποία την διακρίνουν από υποσυστήματα εντός της οικογένειας. Το υποσύστημα των παιδιών, το υποσύστημα των συζύγων, το υποσύστημα των γονιών. Είναι πολύ βασικό τα όρια να μην είναι ούτε πολύ κλειστά, ούτε πολύ ανοιχτά. Γιατί τι γίνεται? Ας πούμε ότι δηλαδή την επικοινωνία στην οικογένεια πώς θα την ορίζαμε? Την επικοινωνία στην οικογένεια θα την ορίζαμε ως μία ανταλλαγή μηνυμάτων με οτιδήποτε υπάρχει έξω από την οικογένεια. Με τα συστήματα έξω από την οικογένεια. Με τους φίλους, με τους συγγενείς, με τη δουλειά μας. Για να το κάνω
πιο πρακτικά με ένα παράδειγμα. Το παιδί θα πάει στο σχολείο. Αυτό σημαίνει ότι η οικογένεια θα πρέπει να αλλάξει συνήθειες που έχει όσον αφορά την ώρα της αφύπνισης, την ώρα της ξεκούρασης, την ώρα του ύπνου. Αυτές τις πληροφορίες θα πρέπει να τις πάρει από την επικοινωνία που έχει με τους φίλους, το φιλικό περιβάλλον και να μπορέσει να τροποποιήσει αυτές τις συμπεριφορές. Διαφορετικά θα παρατηρηθεί μια δυσλειτουργία. Έχετε παρατηρήσει καμιά φορά ότι κάποιοι μαθητές δεν πηγαίνουν στην ώρα τους στο σχολείο, πηγαίνουν καθυστερημένοι. Πιθανώς εκεί το σύστημα της οικογένειας δεν έχει πάρει την πληροφορία που χρειάζεται. Και συνήθως την πληροφορία θα τη δώσουν η γειτονιά, θα τη δώσει ο φίλος. Ναι. Για πες τον, ποια είναι η πληροφορία δηλαδή? Η πληροφορία θα είναι να διευκολύνει κάποιον να μιλήσει τι κάνουν αυτοί στο σπίτι τους και τι πρέπει να κάνουμε όλοι μας σε αυτές τις περιπτώσεις. Ναι. Δηλαδή η επικοινωνία που έχει με το περιβάλλον. Με το περιβάλλον. Ναι. Τα όρια στην επικοινωνία θα μπορούσαν να τα πούμε ότι πρέπει να υπάρχουν στην οικογένεια. Τα όρια. Όρια οπωσδήποτε πρέπει να υπάρχουν στην επικοινωνία. Τα όρια είναι ένα μεγάλο θέμα. Συνήθως εμείς οι γονείς προσπαθούμε είτε να βάλουμε όρια, είτε να τροποποιήσουμε κάποιες συμπεριφορές των παιδιών μας, χρησιμοποιώντας συνήθως προσταγές ή χρησιμοποιώντας αρνητικές εκφράσεις. Με το δεν, με το μην. Ή καμιά φορά χρησιμοποιούμε φράσεις ότι οτιδήποτε θετικό έχουμε πει από το ένα μέρος το ακυρώνουμε με το άλλο μέρος. Λέμε είσαι καλό παιδί, αλλά είσαι απρόσεκτος. Έτσι, λοιπόν, δεν χρειάζεται αυτό να το πούμε. Δημιουργούνται κάποια προβλήματα στην επικοινωνία μας. Έτσι. Αυτό δημιουργεί πρόβλημα. Αυτό δημιουργεί πρόβλημα. Πρέπει στο παιδί να μιλάμε πάντα, όχι με το ναι, μεν, αλλά. Να μην τον μπερδεύουμε. Να είναι ξεκάθαρος ο τρόπος. Έτσι. Ναι. Έτσι. Να είναι ξεκάθαρο, μάλιστα. Υπάρχει μια ή πολλές μορφές οικογένειας στην εποχή μας. Και πώς επηρεάζει αυτό τις σχέσεις και την επικοινωνία μεταξύ των μελών της? Αυτή είναι μια πολύ σημαντική ερώτηση και θα πρέπει λίγο να γυρίσουμε πίσω να δούμε πώς λειτουργούσε παλιά η οικογένεια. Μάλιστα. Όπου είχαμε τη μορφή της εκτεταμένης οικογένειας. Ήταν όπου ζούσαν οι παππούδες, οι γιαγιάδες, οι γονείς, τα παιδιά. Δηλαδή με λίγα λόγια πολλές πυρηνικές οικογένειες, για να το πούμε έτσι πιο απλά. Ποια ήταν τα χαρακτηριστικά αυτής της μορφής οικογένειας? Ότι υπήρχε μια σταθερότητα στις αξίες. Το τι ήταν καλό και το τι ήταν κακό ήταν το ίδιο μες στην οικογένεια, το ίδιο και στο σχολείο. Γι' αυτό και τα παιδιά πήγαιναν πιο στρωμένα στο σχολείο. Και το έργο του δασκάλου... επειδή ήταν το ίδιο που ήταν ακριβώς, σταθερές. Και το έργο του δασκάλου ήταν και πιο εύκολο. Μάλιστα. Τα συστήματα αξιών ήταν σταθερά. Το φύλο και η ηλικία καθόρισαν και τους ρόλους μέσα στην οικογένεια. Μάλιστα. Το φύλο και η ηλικία. Ναι. Έτσι. Για πες να μας δείτε και παραδείγματα να καταλαβαίνουμε. Να σας πω ότι το κορίτσι μάθαινε τους ρόλους μέσα στην οικογένεια. Μάθαινε να πλέκει στον αργαλιό. Θα θυμάστε, εγώ θυμάμαι αυτές τις σκηνές. Ίσως οι νεότεροι άνθρωποι μπορούν να τις δουν μέσα από κάποια έργα τέχνης. Ή να πλέκουν. Τα κεντάνε. Να κεντάνε. Έτσι, από λοιπόν, μικρή ηλικία η μητέρα έμαθε το κορίτσι να κεντάει, να πλέκει. Και προετοιμαζόταν το κορίτσι για το ρόλο της αυριανής μητέρας, συζύγου και γιαγιάς. Ήταν προσδιορισμένος, καθορισμένος ο ρόλος της. Τώρα. Από εκεί περάσαμε στην πυρηνική οικογένεια, όπου για το ζευγάρι βασική αξία είναι το παιδί που έρχεται στη ζωή. Τα πάντα υπάρχουν για το παιδί. Εκεί πέρα η γυναίκα ολοκληρώνεται μέσα από τον άντρα κυρίως. Δεν ολοκληρώνεται μέσα από τα προσωπικά της επιτεύγματα. Ολοκληρώνεται μέσα από τον άντρα. Ωραία είναι αυτό που είπατε. Γι' αυτό πρέπει να παντρεύονται οι γυναίκες. Κοιτάξτε όμως να δείτε ότι σήμερα έχουμε κάνει ένα βήμα πιο πέρα. Ότι έχουμε φτάσει στο επίπεδο που η πυρηνική οικογένεια έχει αλλάξει κάπως και δίνεται πρωταρχική σημασία στην επικοινωνία, στη δημιουργία σχέσης, στο να περνάμε καλά. Το θέμα είναι κατά πόσο οι νέοι που βρίσκονται σε αυτό το σχήμα οικογένειας έχουν ξεκαθαρίσει τι πραγματικά θέλουν. Μήπως μέσα τους υπάρχουν και σχήματα από τις προηγούμενες οικογένειες.
μήπως υπάρχουν και σχήματα, μήπως γνωρίζει τον τρόπο που λειτουργούσε η μητέρα της, ναι, ως πυρηνική οικογένεια. Μήπως μέσα στο σπίτι ζουν οι γιαγιάδες και οι παππούδες. Ναι. Οπότε θα έχει αφηγήσεις από τις γιαγιάδες και τους παππούδες για τους δικούς τους τρόπους ζωής εκείνης της εποχής. Ναι. Αυτό λέμε ότι ο νέος θα πρέπει να ξεκαθαρίσει τι πραγματικά θέλει. Γιατί το να κάνουμε παιδιά και να γινόμαστε γονείς πρέπει να είναι προϊόν όριμης σκέψης, συναισθηματικής και ψυχικής ισορροπίας. Θα μου πείτε, η πραγματικότητα αυτό δείχνει σήμερα. Πιστεύω ότι πολλοί νέοι που παντρεύονται, ίσως παντρεύονται γιατί δεν έχουν εκτιμήσει τις πραγματικές τους ανάγκες, είτε παντρεύονται επειδή η κοινωνία το θέλει, είτε για να παντρεύονται και κάνουν παιδιά για να καλύψουν μια δυσλειτουργία που υπάρχει στο ζευγάρι. Κι όμως αυτό θα είναι παροδικό. Έτσι. Αυτές οι μορφές που λέμε εδώ πέρα της οικογένειας, εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί υπάρχουν πολλά διαζύγια. Υπάρχουν μονογονικές οικογένειες, αλλά υπάρχουν και παντρεμένοι άνθρωποι που φέρνουν τα παιδιά από τον προηγούμενο γάμο, και ο ένας και ο άλλος ή και ο ένας μόνο. Αυτά τα παιδιά πώς στο σχολείο, δηλαδή φαίνεται, έχουν καμία αντίκτυπο στα παιδιά? Πολύ σωστή ερώτηση σας, κυρία Μικελοπούλου. Πράγματι, μου αναφέρατε και κάποια άλλα σχήματα οικογένειας. Ναι, τα σχήματα, τα τωρινά σχήματα. Τα τωρινά σχήματα. Να σας πω, βιβλιογραφικά κάνουμε λόγο για μοσαϊκό οικογένεια. Τι είναι αυτό το μοσαϊκό οικογένεια? Όταν ένας άντρας και μια γυναίκα προηγούμενος γάμος, ναι, κάνουν ένα καινούριο γάμο και ζουν μαζί με τα παιδιά, μάλιστα, τα δικά τους από τους προηγούμενους γάμους. Είναι η χωλή οικογένεια που λέμε, όπου βέβαια εκεί πέρα μπορεί ο πατέρας για επαγγελματικούς λόγους, επειδή είναι ναυτικός, είναι οικονομικός πρόσφυγας, να μην βρίσκεται κοντά στην οικογένεια. Φαίνεται. Η πραγματικότητα είναι ότι παιδιά που προέρχονται από τέτοιες οικογένειες δίνουν το στίγμα τους στο σχολείο. Δίνουν το στίγμα τους. Δίνουν το στίγμα τους στο σχολείο. Η ψυχολογία τους πώς είναι? Καταρχάς δεν μπορούμε να γενικεύσουμε. Ναι, όχι, δεν είναι το πλήστο. Γιατί παίρνουμε ένα ποσοστό. Παίρνουμε ποσοστό, ναι, και με βάση τις έρευνες που έχουν γίνει. Ναι. Έρευνες που έχουν γίνει έχουν δείξει ότι τα παιδιά από μονογονεϊκές οικογένειες που έχουν προκύψει από διαζύγια έχουν κάποιες δυσκολίες προσαρμογής. Αλλά θα πρέπει να πούμε ότι δεν είναι ο κανόνας. Μην το γενικεύσουμε. Και θεωρήσουμε ότι οποιαδήποτε μονογονεϊκή οικογένεια τα παιδιά τους πηγαίνουν στο σχολείο και έχουν πρόβλημα. Έρευνες έχουν δείξει ότι υπάρχουν προβλήματα σε τέτοιου είδους οικογένειες. Μάλιστα. Και ιδιαίτερως που παντρεύονται και φέρνουν και είναι υποχρεωμένα τα παιδιά να ζήσουν και με άλλα παιδιά. Ακριβώς. Εκεί νομίζω είναι το πιο δύσκολο για την οικογένεια να έχει επικοινωνία και μεταξύ τους και να μπορέσει να... Εκεί ακριβώς δημιουργείται ίσως μεγαλύτερο πρόβλημα στην επικοινωνία. Ναι, ναι. Έτσι. Χωρίς όμως να είναι πάντα καθοριστικός παράγοντας, γιατί υπάρχει περίπτωση και τέτοιου είδους οικογένειες να έχουν δημιουργήσει καλές σχέσεις και καλή επικοινωνία. Μάλιστα. Και να είναι λειτουργικές. Πώς γίνεται όμως αυτό, να έχουμε σχέσεις καλές? Αυτό εξαρτάται από το ζευγάρι. Αυτό είναι. Εξαρτάται από πολλούς άλλους παράγοντες. Από το κοινωνικό-οικονομικό επίπεδο. Από το επάγγελμα που κάνουν οι γονείς. Από τη μόρφωση που έχουν οι γονείς. Ναι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και τώρα, πολλοί παράγοντες. Και τώρα βλέπουμε μία τάση, δεν ξέρω αν είναι σε μεγάλο βαθμό, αλλά υπάρχει τάση όπου η γυναίκα όταν φτάσει σε κάποια ηλικία και δεν έχει παντρευτεί, λέει θα κάνω μόνη μου ένα παιδί να το έχω. Δεν είναι μόνο η μονογονεϊκή που υπάρχει ο πατέρας. Εντάξει, είναι διαζευμένη, αλλά υπάρχει ο πατέρας, φροντίζει ο πατέρας, είναι διαφορετικό. Αν όμως το παιδί δεν έχει και καθόλου γονιό, δηλαδή φτάνουν σε αυτό το σημείο να παντρεύονται, να κάνουν παιδί και να το αναθρέφουν μόνοι τους. Αυτό είναι και αυτό μέρος μιας πραγματικότητας. Μιας πραγματικότητας η οποία τώρα αρχίζει. Η οποία τώρα ακριβώς, πολύ σωστά το επισημαίνετε, τώρα αρχίζει. Και δεν ξέρουμε τι κατάληξη θα έχει. Είδατε που σας είπα ότι είμαστε στην εποχή που τι αναζητάμε? Τη σχέση, αναζητάμε την επικοινωνία. Αναζητάμε την ολοκλήρωση εμείς οι ίδιοι μέσα από τον επαγγελματικό μας χώρο. Περάσαμε από την εποχή που η γυναίκα ολοκληρωνόταν μέσα από το σύζυγο. Ναι, πάει αυτή η εποχή. Και προχωράμε ακόμα πιο πέρα. Ναι. Γι' αυτό σήμερα νομίζω λόγω της κρίσεως
θα είναι πολύ δύσκολο τα ζευγάρια, δεν θα είναι τόσο εύκολο να διαλύουν τους γάμους, το γάμος, γιατί και το οικονομικό θα είναι το πρώτο, γιατί άλλο να είναι και οι δύο μαζί με τα παιδιά που έχουν το ίδιο ενδιαφέρον και άλλο να είναι να φύγουν και ο ένας να θέλει να πληρώσει κάποια διατροφή και κάτι που δεν θα έχει και να αναλάβει. Νομίζω τώρα είναι μια σωστή επισήμανση. Γίνεται και ένα καλό με την κρίση αυτή. Γίνεται ένα καλό, αλλά δεν ξέρω πόσο καλό είναι από τη στιγμή που ενώνονται οι οικογένειες. Ναι, σε αυτό έχετε δίκιο. Να σας πω πρώτα, μια οικογένεια είχε 3 παιδιά και είχε 3 διαφορετικές κατοικίες, 4. Γιατί λέει και μένανε στο ίδιο μέρος, ή στην Αθήνα, ή ξέρω εγώ. Σπουδάζω τα παιδιά μου, αλλά το ένα δεν θέλει να μένει με το άλλο. Και έκανε το καθένα το δικό του νοικοκυριό. Ή όταν έφευγα, όταν τελείωνε και το πανεπιστήμιο πηγαίνει ο καθένας στο. Εντάξει. Αλλά όταν και στα πληρώνει ο γονιός, είναι πολύ δύσκολο. Εδώ τώρα δεν θα έχουμε αυτά. Ξαναγυρίζουν, λέει, στις οικογένειες. Ξαναγυρίζουμε πλέον σε παλιά πρότυπα. Βέβαια. Τίποτε δεν είναι σταθερό, όπως βλέπετε. Υπάρχουν εμπόδια στην οικογένεια και στα μέλη των οικογενειών όταν από αυτές τις συνθήκες που δυσκολεύουν την επικοινωνία. Που δυσκολεύουν την επικοινωνία. Θα ήθελα έτσι επιγραμματικά να πω ότι εμπόδια στην επικοινωνία είναι οι διαταγές. Παραδείγματος χάρη, λέμε πλύνε τα χέρια σου. Φάει πιο γρήγορα. Έτσι, είναι οι διαταγές. Είναι η ανάκριση που κάνουν. Τι έκανες. Πού πήγες. Είναι οι απειλές. Θα σε χτυπήσω, ξέρω εγώ, λέμε. Ναι. Είναι οι παρενέσεις, οι ηθικολογίες. Οφείλεις να κάνεις αυτό ή πρέπει να κάνεις αυτό. Είναι καμιά φορά η ηρωνία που μπορούμε να χρησιμοποιούμε και λέμε σε κάποια εσύ είσαι διάνοια, ξέρω εγώ. Οι χαρακτηρισμοί και η κριτική. Δεν είσαι άσχετος, του λέμε, παραδείγματος χάρη. Αυτό εν μέρει έχει να κάνει και με αυτά τα επίθετα. Λίγο πολύ στην καθημερινή πράξη δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Είναι καλό όμως να τα προσέχουμε και να τα αποφεύγουμε, γιατί δημιουργούν κάποια εμπόδια στην επικοινωνία. Ίσως θυμόμαστε κι εμείς και από τα δικά μας χρόνια τους γονείς μας να μας έχουν βάλει κάποιους τέτοιους χαρακτηρισμούς, και εδώ πάμε στη θεωρία που λέμε της αυτοεκπληρούμενης προφητείας. Ότι όταν εγώ στο παιδί μου τον βλέπω με κάποιο τρόπο, θα συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο με τον οποίο τον βλέπω εγώ. Συγκεκριμένα είχε γίνει ένα πείραμα κάποτε. Τον Γιάκοψον 2 ερευνητές, όπου παρουσιάστηκε σε κάποιους δασκάλους κάποια παιδιά ως ιδιαίτερης ευφυΐας. Πράγματι, οι δάσκαλοι είδαν αυτά τα παιδιά ως πολύ καλούς μαθητές και αυτό συντέλεσε στο να βελτιώσουν την απόδοσή τους. Δηλαδή, το γεγονός ότι είδανε τους μαθητές τους ως άτομα με αυξημένες ικανότητες είχε σαν αποτέλεσμα τα παιδιά να ανταποκριθούν, να βελτιώσουν. Γι' αυτό και λέμε ότι είναι πολύ σημαντικό πάντα να μένουμε στα θετικά στοιχεία του παιδιού και να τα ενισχύουμε. Ναι, εδώ πέρα θα μείνουμε λίγο, γιατί ξέρετε, έχω ακούσει πολλούς ανθρώπους που λένε, και είναι και επιστήμονες και αυτά. Ποτέ, λέει, ο γονιός μου δεν μου είπε, η μητέρα μου, ξέρω εγώ, ο πατέρας, δεν μου είπε μπράβο. Ποτέ δεν μου είπε μπράβο. Και το φέρνουν τώρα μεγάλοι άνθρωποι στη ζωή τους σαν κάτι το μεμπτό. Δηλαδή, εσείς τι λέτε, ο γονιός πρακτικά πώς πρέπει να συμπεριφέρεται στο παιδί. Δηλαδή, δεν είναι καλός μαθητής το παιδί. Τι θα του πούμε του παιδιού, μπράβο, είσαι καλό μαθητής. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι άταχτο, είναι επιθετικό, είναι ότι. Θα πρέπει να αναζητήσουμε τις αιτίες. Ένα παιδί δεν είναι άτακτο επειδή είναι άτακτο από τη φύση του. Υπάρχουν παράγοντες στο περιβάλλον το οποίο ζει, το οποίο το οδηγούν στο να έχει μια τέτοια συμπεριφορά.